Γεια σας! Καλώς ήρθατε και πάλι. Σήμερα θα απαντήσουμε μία ερώτηση από τον μαθητή μας Ρόικ. Ο Ρόικ μας ρώτησε πώς να χρησιμοποιούμε το ρήμα «καταφέρνω» στα ελληνικά και έτσι σε αυτό το μάθημα θα δούμε κάποια παραδείγματα χρήσης του ρήματος αυτού. Πάμε λοιπόν στο μάθημά μας. Το ρήμα «καταφέρνω» χρησιμοποιείται όταν θέλουμε να πούμε ότι πετυχαίνω να ολοκληρώσω κάτι χάρη στις δικές μου προσπάθειες ή στις ικανότητές μου. Για παράδειγμα λέμε «Ο Κώστας κατάφερε να σπουδάσει παρά τις οικονομικές δυσκολίες». Η δεύτερη περίπτωση χρήσης αυτού του ρήματος είναι όταν αναφερόμαστε στην αντιμετώπιση με επιτυχία μιας κατάστασης. Δηλαδή, υπάρχει μια δύσκολη κατάσταση στη ζωή μας και καταφέρνουμε και την αντιμετωπίζουμε. Ένα παράδειγμα είναι, δεν καταφέρνει να ζήσει με τόσο μικρό μισθό. Δηλαδή, είναι λίγα τα λεφτά και δεν μπορεί να αντιμετωπίσει με επιτυχία αυτή την κατάσταση. Ένα άλλο παράδειγμα είναι, πώς θα καταφέρω να τα βγάλω πέρα μόνος μου. Εδώ ρωτάμε ουσιαστικά τον εαυτό μας. Πώς θα αντιμετωπίσω αυτή την κατάσταση μόνος μου. Το ρήμα αυτό μπορεί επίσης να χρησιμοποιηθεί και ως συνώνυμο της λέξης πείθω. Μπορείς να πεις σε κάποιον «τον κατάφερα να έρθει μαζί μου», που σημαίνει ότι τον έπεισα να έρθει μαζί μου. Ένα άλλο παράδειγμα είναι «κατάφερα τον μπαμπά μου να μου αγοράσει αυτοκίνητο». Σημαίνει ότι τον έπεισα με αυτά που του είπα να μου αγοράσει αυτοκίνητο. Όταν δηλαδή χρησιμοποιούμε το ρήμα αυτό και ως άμεσο αντικείμενο έναν άνθρωπο, τότε το ρήμα αυτό έχει την σημασία του πείθω ή του νικώ. Και πάμε στην τελευταία σημασία του ρήματος αυτού. Το ρήμα καταφέρνω μπορεί να χρησιμοποιηθεί αντί της λέξης νικώ. Πάλι με άνθρωπο ως άμεσο αντικείμενο. Για παράδειγμα λέμε, τους καταφέρνει όλους στο τάβλι. Δηλαδή, τους νικάει όλους στο τάβλι. Ένα τελευταίο παράδειγμα είναι δυνατός και μπορεί να καταφέρει μέχρι και 3 άντρες μαζί στην πάλη. Αυτή η τελευταία σημασία όμως δεν είναι πολύ συνηθισμένη και δεν είναι πολύ ασφαλές να την χρησιμοποιείτε αφού μπορεί να μην σας καταλάβουν οι άλλοι. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να βοήθησα τόσο τον Ρόικ όσο και όλους εσάς και να μάθατε πώς χρησιμοποιείτε το ρήμα αυτό. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια χαρά!